Ήσασταν αναφερότατος, όπως το είπατε. Δεν είναι αγώνας του δικηγορικού συλλόγου, είναι αγώνας όλου του τόπου, όλης της πόλης. Εάν εκλειφθεί ως αγώνας του δικηγορικού συλλόγου που ζητάει στήριξη, έχουν χάσει την κάτω της ηθικής του. Ήθελα να πω ότι σε οποιαδήποτε περίπτωση έχουμε στείλει τις θέσεις μας και τις έχουμε κοινοποιήσει όσο διαδικασίες συνεργαστήκαμε για την τιμολογούμενη διαβούλευση. Θεωρώ ότι ξεκάθαρα πράγματα που ευνηδιαζόμαστε για την γνωστή φορά μου θυμίζει πάρα πολύ πανεπιστήμιο, πάρα πολύ περίοδος, ο τρόπος και τα γεγονότα που μας βρίσκουν απροετοίμαστος και σαν πόλη και σαν δήμο. Εκείνο που θέλω να δηλώσω για ένα τόσο μεγάλο θέμα είναι ότι θα είμαστε στην κυριολεξία αρρωγή και μάχημοι. Έχει πολύ μεγάλη σημασία το μάχημοι σε αυτή την προσπάθεια. Δεν θα τα παρατήσουμε σαν συνδυασμούς εκπροσωπώντας αυτό που εκπροσωπούμε. Περιμένουμε πρωτοβουλίες περισσότερες από μια εσωτερική διαχείριση προβολής του θέματος, γιατί πρέπει πρώτα η πόλη, μέσα αυτών των εκδηλώσεων που γίνονται, πρώτα η πόλη να ενημερωθεί και δεύτερον, περιμένουμε πολύ πιο δυναμικά πράγματα εκτός νομού. Και σε αυτό θα είμαστε και αρρωγή, αλλά θα είμαστε και αυστηροί κριτές. Δεν διανοούμαστε ότι δεν θα γίνει αντιληπτό ότι είναι εξάπλωμα αυτό που θα αναδημιουργηθεί για πολλωστή φορά και θεωρώ ότι είναι η αρχή ενός πρόγραμμα το οποίο θα ξεκινήσει σιγά σιγά και ότι μετά έρχονται και τα υπόλοιπα και τα εφετεία και όλα. Πρέπει αυτός ο τόπος, και κλείνω, συγγνώμη για το χρόνο, πρέπει αυτός ο τόπος να αποκτήσει πολύ πιο μάχημη τακτική και πρακτική για όλα τα θέματα τα οποία έρχονται, γιατί έρχονται κι άλλα, και να καταλάβουν η κάθε κυβέρνηση και κάθε διοικούντες, η εξουσία, ότι κάτι άλλαξε στα γκρίνια και δεν είναι όπως ήταν κάποτε. Δεν μπορούν πλέον να εφαρμοστούν αποφάσεις που παίρνονται σε κλειστά γραφεία με συμφέροντα πελατειακά καθαρά. Ευχαριστώ πολύ.